λεπτά, 2 λεπτά. Δεν έχει κάποιο λεπτό, δεν έχω. Έχω ένα πολύ λεπτό. Δεν το ξέρω, τίποτα δεν φτάνει. Έχουμε φτιάρει. Λοιπόν, να κάτσουμε γύρω-γύρω για να κάνουμε λίγο. Βίκτορ. Γιώργος. Ο Βίκτορ έχει ένα συστημίο, έχει ένα παραδείγμα και έχει ένα μήνυμα με αυτό. Και έχει το παλιότερο. Δεν θα κάνω το παλιότερο. Μινά. Να σου πω, κόσκινο 2 λεπτά θα φέρουμε. Αλλά φτιάρι, κάτω εγώ πάρω. Ναι. Θα φέρουμε. Για όποιος θέλει μπορεί να κάτσει και εδώ πάνω. Εμένα και το άλλο σου άρεσε. Λοιπόν, η ιδέα των Σβόλων γεννήθηκε πριν πολλά χρόνια στη μακρινή Ιαπωνία από το Φουκουόκα, ο οποίος ήταν ο γνωστής της μεθόδου της Καρδιάς και ξεκίνησε για να προστατεύσει τους χώρους του που περνόταν. Όταν σπέρνουμε το ρύζι την άνοιξη έχουμε πρόβλημα, γιατί υπάρχουν ποτίκες στο χωράφι και μπορεί να φάνε όλους τους χώρους. Το ρύζι δηλαδή το σπέρναμε πριν θερήσουμε το φρυσάρι, γιατί στην Ιαπωνία δεν καλλιεργούν φρυσάρι, καλλιεργούν φρυσάρι για να πιάσουν το μίσο. Όχι, για να πιάσουν το μίσο. Είναι μια σάλτσα δημητριακών και γίνεται με ρήμωση. Δεν τρώγαμε ψωμί τότε. Λοιπόν, αυτό που ξεκίνησε λοιπόν σαν μια ιδέα για το ρύζι, όταν το 1981 πήγε ο Φουκουόκα στα Ηνωμένα Έθνη, στις Ηνωμένες Πολιτείες, στην έδρα των Ηνωμένων, στη Νέα Υόρκη, κάποιος που ήταν εκεί ειδικός στην ερημοποίηση, του είπε ότι η μέθοδος της καλλιέργειας είναι ιδανική για να πρασινίσει τις ερήμους. Και έτσι ξεκίνησε, μπήκε η ιδέα στο Φουκουόκα, ότι ουσιαστικά αυτό που έκανε όλα αυτά τα χρόνια στο χωράφι του, δημιουργώντας από ένα μέρος όπου όλα ήταν, όλη η γη ήταν γυμνή, ένα αργυλόχωμα που κάνανε γλυκοπατάτες μόνο, και δημιούργησε και ένα φυσικό παράδεισο. Quieres mostrar las fotos de la finca de Fukuoka? Ήταν ουσιαστικά και το κλειδί για την ερημοποίηση, για να πρασινίσουν οι έρημοι. Ο Φουκουόκα ξεκίνησε λοιπόν με αυτούς τους βόλους τους στρόγγυλους που μπορούμε να τους κάνουμε σε μπετονιέρα, ψεκάζοντας με νερό τους σπόρους, ρίχνοντας χώμα σε σκόνη, ψεκάζοντας με νερό, ρίχνοντας χώμα. Las primeras páginas. El otro. Και αυτοί οι βόλοι δίνουν πολύ καλά αποτελέσματα αν θέλουμε να κάνουμε ένα λαχανόκηπο ή αν θέλουμε να πρασινίσουμε ένα κτήμα και να κάνουμε ένα οπορώνα, ή αν δεν δίνουν όμως πολύ καλά αποτελέσματα για αναδασώσεις. Βγαίνουν μεν τα ετήσια φυτά, αλλά δεν μπορούν να δώσουν καλά αποτελέσματα με τα δέντρα. Και έτσι σιγά σιγά κάποια στιγμή από ένα από τα παιδιά της ομάδας ξεκίνησε η ιδέα να κάνουμε τέτοιους βόλους. Σε διάφορα μεγέθη, μπορεί να είναι τετράγωνα, μπορεί να είναι... Βλέπετε εδώ το κτήμα του Φουκουόκα, το οποίο δημιουργήθηκε με βόλους. Δηλαδή σπέρναμε τους βόλους, κόβαμε τα φώτα και βγαίνανε δέντρα, βγαίνανε λαχανικά, βγαίνανε φυτά. Η βασική ιδέα είναι ότι φρούτα, λαχανικά, σιτηρά, φυτά, πολύ γλύφας, ρίκο, δηλαδή. Και δασικά δέντρα μπορούν να ζήσουν μαζί αρμονικά. Και όσο πιο μεγάλη ποικιλία υπάρχει, τόσο πιο ισορροπημένο είναι το οικοσύστημα. Όσο πιο γόνιμο χώμα έχουμε, τόσο πιο πολύ ελέγχουμε τη διάβρωση και τόσο πιο πολύ έχουμε αρμονία. Δηλαδή, εάν μου πείτε, ας πούμε, ποιο είναι το φάρμακο για να λύσω το πρόβλημα του συγγενικού, θα σας απαντήσω μεγάλη ποικιλία αυτό. Αν μου πείτε ποιο είναι το φάρμακο για να λύσω μια ασθένεια μυκτολογική, θα σας πω μεγάλη ποικιλία αυτών. Δηλαδή, η μεγάλη ποικιλία αυτών είναι το κλειδί για να πετύχουμε ένα οικοσύστημα, ένα κτήμα ή ένα λαχανόκηπο ή ένα δάσος που δεν έχει ανάγκη επεμβάσεων με φυτοφάρμακα, με λιπάρματα. Δηλαδή όλα αυτά τα δέντρα, ας πούμε, ο αδελφός προσπαθεί να βάλει μια βερικοκιά στο χωριό και δεν την πιάνει γιατί κάνει αυτή το ρετσίνι και την
σωλήνα και το ξεραίνετε, είναι το σκουλίκι από κάτω που το... Δεν είναι μόνο το σκουλίκι, είναι ένα οικοσύστημα που δεν είναι ισορροπημένο. Έχει μόνο ένα-δυο είδη φυτών και άρα θα πρέπει να κάνουμε επεμβάσεις γιατί δεν είναι ισορροπημένο. Οικολογικό φάρμακο θα χρησιμοποιήσουμε, χημικό φάρμακο θα χρησιμοποιήσουμε. Η προσέγγιση είναι η ίδια. Ο φυτής δεν ξέρει και εμείς με τον ανθρώπινο μύθο θα ζήσουμε. Οπότε αν βάλεις εκεί όλους αυτούς και πετάξεις όλους τους βόλους και φυτρώσουν ανάπητα, θα φτιάξεις. Αυτό λοιπόν που προσπαθούμε να κάνουμε είναι να δημιουργήσουμε μια μεγάλη ποικιλία φυτών. Δηλαδή ένα πευκόδασος από μόνο του είναι λάθος. Ναι. Ακόμη και αν δημιουργήσουμε ένα πευκόδασος, σαν σύστημα, οικοσύστημα είναι ανισόρροπο. Να γιατί κάποιες μπορούν να το ξεκινάξουν παραδείγμα, να γιατί από κάτω το έδαφος ξεζουμίζεται, το πέφτο έχει την ιδιότητα όπως και η ελιά, όπως και το αμπέλι να ξεζουμίζει τη γονιμότητα του ήλιου. Τραβάει τα νερά. Γι' αυτό και δεν επιτρέπει σε πολλά φυτά να μεγαλώσουν. Εδώ βλέπετε φωτογραφίες από τους βόλους εδώ στην Κερατέα, όπου πάνω στις πέτρες πήραμε τόνους από τους βόλους και βλέπετε τα αποτελέσματα. Δηλαδή σβόλη, αυτό που έλεγα πριν γύρνα, είναι ότι μεγάλες συστάδες φυτών, βλέπετε αρακάς πάνω στο βουνό. Ήταν ο δήμαρχος της Κερατέας, μάζεψε λαχανικά και κάναμε σαλάτες. Ναι. Μπάστα. Σιγά σιγά. Εδώ βλέπετε πολλά φυτά μαζί, αντίθετα από τη θεωρία του Ντάρβιν ότι υπάρχει ανταγωνισμός. Πολλά φυτά μαζί αντέχουν και στις υψηλές θερμοκρασίες και στις χαμηλές θερμοκρασίες. Επομένως, η πυκνή σπορά είναι ένα κλειδί για να πετύχουμε πολύ γρήγορα αποτέλεσμα. Όσον αφορά το δάσος, και βλέπετε ότι και ανάμεσα στις πέτρες μπορούν θαυμάσια να μεγαλώσουν, να κάνουν λουλούδια και καρπούς και μόνο να παραχθούν. Και στο τέλος σπέρνουμε πόδι φυτά, γιατί αυτά είναι το κλειδί για να βγουν τα δέντρα. Αν σπέρνουμε μόνο σπόρους από δέντρο θα αποτύχουμε. Να βάλουμε δηλαδή μόνο πεύκα ή μόνο ακακίες ή μόνο σφεντάμι. Γιατί τα πόδι φυτά είτε είναι λαχανικά, είτε είναι σιτηρά, είτε είναι φυτά που βελτιώνουν το έδαφος που είπα στο εφήλιο. Βλέπετε τα πευκάκια που γεννιούνται. Ετοιμάζουν με την αύξηση της υγρασίας. Και όταν πρασινίσουν η έκθεση, οι θερμοκρασίες πέφτουν. Για να σας δώσω μια ιδέα τι σημαίνει πέφτουν οι θερμοκρασίες, ένα μέρος με χλωροτάπητα πράσινο, ένα μέρος με χλωροτάπητα ξερό, καφέ, κίτρινο, και ένα μέρος με γυμνό έδαφος έχουν διαφορά θερμοκρασίας. Το γυμνό με το πράσινο 30 βαθμούς Κελσίου το καλοκαίρι. Καταλαβαίνετε ότι βράζουν στην κυριολεξία. Οπότε με αυτόν τον τρόπο κανένα δέντρο δεν μπορεί να βγει. Γι' αυτό και όσα φυτεύουν δεντρίλια ξεραίνονται. Γιατί είναι γύρω-γύρω και πάει ανελαίητα ο ήλιος, γίνεται το έδαφος συμπαγές σαν τσιμέντο, το ριζικό σύστημα δεν μπορεί να απλώσει και έχουμε πρόβλημα. Η μεγάλη ποικιλία λοιπόν και τα πόδι φυτά είναι το κλειδί για να πετύχουμε είτε αγρόκτημα είτε αλλιώς δεν θα βγουν και τα δέντρα. Τώρα, πώς μπορούμε για να έρθουμε στα πρακτικά πράγματα, πώς μπορούμε να καταλάβουμε αν ένα χώμα κάνει για τους βόλους. Πέστε ότι έχουμε 2-3 επιλογές, έχουμε άσπρο αργυλόχωμα, έχουμε κόκκινο, έχουμε κίτρινο, έχουμε γκρίζο. Είναι και ένα που κάνουμε, χρησιμοποιείται σαν cosmetics. Σαν καλλιντικό για το δέρμα, έτσι, που έχει πιο γκρίζο χρώμα. Αυτά όλα τα αργυλοχώματα μπορούμε, αν τα έχουμε σαν δυνατότητα, μπορούμε να κάνουμε την επιλογή με τον εξής απλό τρόπο. Κάνουμε σβόλους, τους στεγνώνουμε στον ήλιο ή στη σκιά, πιο γρήγορα στον ήλιο γίνεται η όλη διαδικασία, και στη συνέχεια τους βουτάμε μέσα σε νερό. Έχουμε ένα βάζο με νερό και τους βουτάμε. Και βλέπουμε ποιο από τα είδη του αργυλοχώματος διαλύεται πιο αργά. Αυτό είναι το καλύτερο. Με αυτόν τον πολύ απλό τρόπο λοιπόν μπορούμε να επιλέξουμε την άργυλο. Ένα άλλο χαρακτηριστικό είναι η πλαστικότητα της αργυλού. Αν την κάνετε πολλές φορές έτσι και δεν σπάει εύκολα, δεν ραγίζει και σχίζεται. Είναι καλή. Η γλύνα, ναι. Τώρα υπάρχουν, ας πούμε στην Άξο είχαμε ένα αργυλόχωμα κόκκινο, το οποίο φαινόταν τα καλόπες και το χώμα των Μεσογείων είναι κοκκινοχώματα όλα αυτά τα απελοκόραφα. Αλλά έχει πολύ μεγάλη περιεκτικότητα σε άμμο. Και αυτό το καταλαβαίνετε από το ότι χρυσίζει το χέρι σας. Λίγο αστράφη. Αυτά είναι κομμάτια από χαλαζία. Ο οποίος χαλαζίας μπορεί να είναι 5 με 10%, αλλά δεν βοηθάει στο να δέσει ο σβόλος καλά. Αν είναι 5-10% είναι καλό γιατί δεν σπάει και η άργυλος. Και αυτό το μείγμα το χρησιμοποιούσαν και για να κάνουν σπίτια με άχυρο μαζί ή για να κάνουν επένδυση εσωτερική στις μασίνες, στις σκούφες, στις σούπες, στις ταγιές, μαγειρεύουν. Το πυρότουκλο εσωτερικά ήταν με αργυλόχωμα και είχε μια πρέζα, μια μικρή ποσότητα από άμμο. Και τους φούρνους.
Ναι, αυτό λοιπόν η μικρή περιεκτικότητα σε άμμο είναι εντάξει, αλλά πάρα πολύ αν έχει 50-50 δεν κάνει. Έτσι. Με αυτόν τον απλό τρόπο λοιπόν μπορούμε να ξεχωρίζουμε την άργυλη και συνέχεια την κοσκινίζουμε αρκετά για να μπορέσουμε να τη χρησιμοποιήσουμε καλύτερα. Αυτή δηλαδή θέλει κοσκίνισμα. Μπορούμε να βάλουμε διάφορα χώματα, δηλαδή και την πράσινη, την άλλη, που βλέπουμε τα βράκια θα ανακατέψουμε. Μπορούμε να τα ανακατέψουμε. Που θα είναι και θρεπτικά και για το χώρο. Πήραμε λοιπόν το χώμα, το κοσκινήσαμε, αυτό θα είπαμε κοσκίνισμα. Στη συνέχεια... Αυτό που δώσαμε στα χρωματοπολία. Αυτό είναι καλύτερο. Αυτό θα μας δώσει, όχι. Απλώς χάνουμε πολύ χώμα, έτσι. Αυτό ξέρεις και την χρυσάρα που κάναμε το τραχανά κάποτε, μια τέτοια... Αυτό βέβαια μπορούμε να το βάλουμε σε νερό και να διαλυθεί και μετά σιγά σιγά. Θέλουμε το χώμα να το κάνουμε πιο... Αυτό το χώμα τώρα μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε και σε μπετονιέρα, έτσι. Δηλαδή μπορούμε να κάνουμε με αυτούς βόλους στρώκια. Όχι, ναι, γυαλέ. Μας κόλλαγες τα τυχώματα πέρσι στην μπετονιέρα που θα Τώρα θα πούμε για κάθε διαφορετική περίπτωση ποια ταιριάζουν, έτσι. Αυτή η σβόλη είναι πολύ καλή για ένα λαχανόκηπο. Δηλαδή έχω ένα λαχανόκηπο, κάνω σαμάρια, συνήθως προτείνουμε να γίνονται σαμάρια για να έχει πιο πολύ χώμα και αυτό το προτείνουμε κυρίως σε άγωνα μέρη. Όταν δηλαδή το έδαφος μας δεν έχει βάθος, έχει 5 πόντους χώμα, εκεί τα λαχανικά θα είναι φτωχά. Αν θέλω λοιπόν να κάνω ένα επαγγελματικό λαχανόκηπο, κάνω αυλακές και συσσωρεύω το χώμα δεξιά-αριστερά. Τα σαμάρια μπορεί να είναι 1 και 20, 1 και 40 σε πλάτος και να έχουν σχήματα στρογγυλά, κοχλιοειδή, σαλιγαροειδή, ό,τι θέλουμε. Είναι ένα παιχνίδι περισσότερο. Αυτά τα σαμάρια τα κάνουμε μια για πάντα. Δηλαδή τα κάνουμε για 30-40 χρόνια. Ποτέ δεν ξανασκαλίζουμε ή δεν ξαναοργώνουμε τη γη. Και πάνω εκεί στα σαμάρια σπέρνουμε τους βόλους, είτε από λαχανικά ανακατεμένα, είτε από λαχανικά ξεχωριστά. Μπορεί κάποιος να θέλει να έχει μόνο καρότα, ας πούμε, στο παρθέρι. Ή άλλος μπορεί να θέλει να έχει καρότα και ρόκα, ή μαρούλια και αρακά. Σε αυτή την περίπτωση μπορεί να κάνει ξεχωριστά σαμάρια. Η διαφορά όμως είναι ότι στη φυσική καλλιέργεια ποτέ δεν αφήνουμε γυμνό το έδαφος. Δηλαδή πριν μαζέψουμε το ένα λαχανικό, σπέρνουμε το άλλο. Πριν μαζέψουμε το δεύτερο, σπέρνουμε το τρίτο. Πάντα με σβόλη. Με αυτόν τον τρόπο πάντοτε είναι πρώτα τα δικά μας φυτά. Άρα δεν βγαίνουν εύκολα χόρτα. Πνίγονται από αυτά. Και έτσι χρειάζεται να βοτανίζω λιγότερο. Επειδή το έδαφος παράλληλα είναι καλυμμένο μόνιμο με βλάσεις, γίνεται πιο αφράτο. Είναι όπως το δέρμα. Όσο πιο πολύ ξυρίζεται κανείς, τόσο πιο πολύ σωλιάζει το δέρμα. Αυτό και πρέπει να βάλει κρέμες. Ενώ το έδαφος αρέσει να είναι σκεπασμένο με βλάσεις. Και στη συνέχεια έχουμε περισσότερες παραγωγές κάθε χρόνο και το έδαφος βελτιώνεται. Με αυτό δηλαδή τον απλό τρόπο δεν χρειαζόμαστε ούτε κόμπος, ούτε κοκκριά, ούτε τίποτα. Μετά από λίγα χρόνια γίνεται το γόνιμο έδαφος. Σαν ξεκίνημα βάζουμε ένα παχύ στρώμα από άχη. Για να πάνω από τους βόλους. Όταν κάνουμε τα σαμάρια, ναι. Γιατί έτσι καταπνίγονται τα χόρτα, κρατάει η υγρασία και τα φυτά βγαίνουν από ανάμεσα. Αυτό είναι το. Μην τα καταλαβαίνεις εσύ όλα. Λοιπόν, τώρα από εκεί και πέρα. Αυτή η σβόλη επίσης είναι για ένα αγρόκτημα. Πέστε ότι έχετε ένα ελαιόνα και θέλετε να το βελτιώσετε. Έχετε ένα αμπελώνα και θέλετε να σπείρετε μεγάλη πρωτοβουλία. Σε αυτή την περίπτωση η σβόλη αυτή είναι καλή. Θα βάλουμε βίκο, θα βάλουμε τριφύλια, θα βάλουμε αρακά, θα βάλουμε κουκιά, θα βάλουμε σιτηρά, θα βάλουμε λαχανικά, ρόκες, κινέζικα λάχανα, σέσκουλα, οτιδήποτε. Τα τυλίγουμε με σβόλους και τα σπέρνουμε στην επιφάνεια της γης. Εποχή που σπέρνουμε. Σεπτέμβριο-Οκτώβριο για τα σπυρονοκορεινές πορές, Μάρτιο-Απρίλιο για τις ανοιξιάτικες ή και νωρίτερα στα ήπια κλίματα. Θέλουμε δηλαδή να ξεκινήσουμε τη σπορά πριν να αρχίσουν οι βροχές, για να υποφεληθούμε από όλες τις βροχές και πριν βγουν τα χόρτα της περιοχής. Τώρα δηλαδή τον Οκτώβριο τι μπορούμε να φυτέψουμε? Μπορούμε να σπείρουμε τα ψυχανθή της εποχής, λαρακά, κουκιά, ρεβίθια, φακές κτλ. Μπορούμε να σπείρουμε τα διάφορα λαχανικά, ρόκες, πανάκια, σέσκουλα και ούτω καθεξής. Και μπορούμε να σπείρουμε και δέντρα, αν μιλάμε. Όχι, αυτά είναι αργά. Α, τελειώσαμε.
Αυτά δηλαδή μέχρι να γίνουν τα αυτά και τα αυτά. Βεβαίως σε κλιματολογικές συνθήκες ύπες μπορεί και αυτά μέσα στο χειμώνα να μεγαλώσουν, αλλά στο βορρά δεν θα έχουμε μεγάλο. Τώρα η σπορά γίνεται το Σεπτέμβρη για τα βόρεια κλίματα, γιατί θέλουμε τα φυτά μας να βγουν, να γίνουν γύρω στα 10 εκατοστά πριν πιάσουν οι παγετοί. Αν είναι πολύ μεγάλα ή πολύ μικρά μπορεί να παγώσει και να τα χάσουν. Τώρα στο νότο όμως, στη Νότια Ελλάδα, είτε στην περιοχή των Αθηνών, είτε στα νησιά, οπουδήποτε, μπορούμε να σπέρουμε